Επισκεφτήκαμε το θεματικό πάρκο και μουσείο παγωτού που άνοιξε πρόσφατα στις Σέρρες και δεν γινόταν να μην σας πάρουμε μαζί μας. Η ξενάγηση ξεκινά και όλοι ανυπομονούμε. Με το άνοιγμα της πόρτας μεταφερθήκαμε στην Πλατεία Ελευθερίας του 1954. Μάθαμε με τρόπο άκρος διαδραστικό πώς ξεκίνησε το πρώτο παγωτό Κρικρί, αλλά και από πού προμηθεύεται τις πρώτες ύλες του. Κάναμε μία αναδρομή στο παρελθόν και στην πορεία της εταιρείας, είδαμε όλα τα στάδια παραγωγής του παγωτού και τέλος γίναμε όλοι ένα με το παγωτό βουτώντας στην παλαιοπισίνα. Νομίζω πως οι εικόνες ενθουσιασμού και χαράς των παιδιών μιλούν από μόνες τους. Στη συνέχεια φωτογραφηθήκαμε σε όλες τις γωνιές που υπάρχουν στην αίθουσα με τα διάφορα είδη παγωτού σε τρισδιάστατη μορφή. Χορέψαμε, παίξαμε. Στο τέλος γίναμε για λίγο μικρή Masterchef. Διακοσμώντας